Λοιπόν, μελετήρα μου, παιδιά. Yeah. Τώρα θα πάμε να μελετήσουμε Ντέσποινα Βανδύ. Mm. Διότι τρυπώσαμε στις πρόβες της Ντέσποινας Βανδύ και ξετρυπώσαμε όλο το παρασκήνιο. Yeah, δηλαδή, τι ακριβώς είδαμε και τι ακριβώς θα γίνει. Καταρχήν είδαμε την Ντέσποινα Βανδύ ελάχιστες ώρες πριν από την μεγάλη της πρεμιέρα. Και αυτό γιατί θέλω να σας πω ότι σήμερα θα κάνει την τζενεράλε της. Και την Πέμπτη έχει την πρεμιέρα της. Έχει την πρεμιέρα της επιτέλους. Η πολυαναμενόμενη πρεμιέρα της Ντέσποινας Βανδύ στην Αθήνα είναι γεγονός. Θέλω να σας πω ότι είναι σε απίστευτα καλή διάθεση. Βρίσκεται εκεί με τους συνεργάτες της πάρα πολλές ώρες. Έχει ετοιμάσει ένα πρόγραμμα το οποίο θα καταφέρει να μας ξεσηκώσει. Ναι, ναι, με. Συγγνώμη που μπήκα στη διαδικασία και στον πειρασμό να κλέψω κάποιες εικόνες από την πρόβα της Ντέσποινας. Λοιπόν, αλλά πραγματικά δεν μπορούσα να αντισταθώ γιατί έμεινα και αρκετές ώρες και παρακολουθούσα όλο αυτό το οποίο ετοιμάζει η Ντέσποινα Βανδύ με τους συνεργάτες της. Και ξέρω πολύ καλά ότι οι τηλεθεατές που περιμένουν πώς και πώς να δουν την επανεφάνιση. Εντάξει, Γιώργο μου, καλά έκανες. Είναι πάρα πολύ ωραίο όλο αυτό που βλέπουμε. Ναι, αλλά γιατί ανοίγουν Πέμπτη που την επόμενη μέρα έχουμε πρωινή μελέτη και δεν μπορούμε να πάμε. Δεν πάμε Παρασκευή. Θα πάμε ούτω ή άλλω. Παιδιά, θα σας πω όταν. Γιατί καταλαβαίνετε ότι είχατε στείλει το αυτί μου ακριβώς τον καναπέ που ήταν η Ντέσποινα Βανδύ με τους συνεργάτες της και προετοίμαζε το πρόγραμμά της. Έλεγε λοιπόν ότι θέλω οι ερωτευμένοι να έρθουν και να δουν το πρόγραμμα και να είναι πιο ερωτευμένοι. Οι χωρισμένοι να εκτονωθούν. Οι άνθρωποι που είναι προβληματισμένοι να τα ξεχάσουν και να περάσουν πάρα πολύ καλά. Αυτό τι σημαίνει, ότι έχει πολύ πράγμα. Αυτό σημαίνει, παιδιά, ότι έχει βάλει τραγούδια τα οποία δεν φαντάζεστε. Από όλη την δισκογραφία της, τραγούδια που έχουμε αγαπήσει πάρα πολύ. Και τα παλιά από φαντάζομαι. Την, βέβαια, από την συνεργασία της με τον Φίβο. Παιδιά, αρέσει και εσένα. Όλα τα τραγούδια. Κάποια στιγμή της λέω. Μπρέτα, πούμε, νομίζω ότι έχεις αδικήσει ένα τραγούδι σου από την δισκογραφία σου, αν δεν με αγαπάς. Θυμάστε? Ναι. Αν δεν με αγαπάς. Ναι, ναι. Πάντα, λέει αυτό είναι μέσα. Φίβος. Έχω πάρα πολύ καιρό να την δώσει χορεογραφία πάνω στην πίστα, να χορεύει. Τελευταία φορά που την είχα δει ήταν, ξέρεις, ποιο θα φέρει. Αυτή θα είναι η έναρξη που βλέπουμε, Γιώργο. Ναι, είναι και το καινούργιο τραγούδι. Θα είναι η έναρξη, βέβαια. Εμείς καταφέραμε να. Έχουμε, όπως βλέπετε, υλικό από τις πρόβες της Ντέσποινας. Να, εδώ τραγουδάει το «Υπάρχει ζωή». Ένα τραγούδι, είναι το προηγούμενο που κυκλοφόρησε με τον Φίβο η Ντέσποινα και ήταν πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Πάντως, ξέρετε, μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση ότι πραγματικά είχε απίστευτη σχέση με την ομάδα της, ναι, με τους μουσικούς της, είναι... με τον μπαλέτο της, με δεν το χορευτικό της. Είναι πάρα πολλά χρόνια μαζί, αλλά ήταν ζηλευτός ο τρόπος με τον οποίο δούλευαν. Ναι, ήταν... Να σε ρωτήσω κάτι, συγγνώμη. Τη βλέπω τώρα ντυμένη με ένα τζινάκι, mm-hmm. Ξέρεις, είναι στην πρόβα της. Λοιπόν, δεν είναι πολύ όμορφη, παιδιά, συγγνώμη. Καταρχάς, ξέρετε, Σπύρο, τι μου κάνει εντύπωση. Όχι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι έτσι, πάρα πολύ αδύνατη. Τη βρίσκω αδυνατισμένη και μου κάνει εντύπωση και ότι φοράει τα κούνια, έτσι που είναι τόσες ώρες πρόβες. Πρέπει να συνηθίσει, φαντάζομαι. Πρέπει να συνηθίσει. Όχι πως δεν έχει συνηθίσει η Ντέσποινα. Εγώ, Φλωρίντα, τώρα που είπες για την εμφάνιση, είμαι πολύ περίεργη να δω τι θα φορέσει. Γιατί πάντα κάνει πάρα πολύ ωραίες εμφανίσεις. Ακούστε εδώ την Ντέσποινα η Πέτρα που είναι μια από τις μεγαλύτερες επιτυχίες με τον Φίβο. Εγώ τραγούδι.
Δευτέρα. Έχω ρίξει τέτοιο κλάμα. Αντέχει ειδικά τη μάνα. Αυτό. Λοιπόν, καλή, καλή επιτυχία λοιπόν στο θάλασσα, την Δέσποινα Βανδύ, τις 48 ώρες που θα είναι μαζί της. Και θα πάμε να τη δούμε από κοντά. Θα πάμε οπωσδήποτε για να διασκεδάσουμε σε μια επανεμφάνιση που τη θέλαμε πολύ καιρό. Στην αυλή του Παναδείσου. Αχ, παιδιά, πώς μου αρέσει αυτό. Και γκουνιάζω σας που γίνει. Αυτό είναι πολύ τραγούδι που σε έχει σημαδέψει εσένα, Λεωνόρα. Αυτό το τραγούδι, σε έχει σημαδέψει. Ναι, αφού το ξέρει. Γιατί το τραγουδούσε. Με τον Κελβί. Το τραγουδούσε, μπράβο. Η αυλή του Παναδείσου, όντω. Είναι από το παρελθόν. Παιδιά, πολύ ψήνομαι τώρα που αρχίζει και ανοίγει ο καιρός και που ανοίγουν και τα μαγαζιά της παραλίας και κατεβαίνουμε όλη την παραλία, θα βγούμε έξω και θα γίνει χαμός. Πότε θα πάμε στη Δέσποινα? Θα πάμε, παιδιά, θα πάμε και την Πέμπτη και την Παρασκευή και θα πάμε στη Δέσποινα Βανδύ, όλο το καλοκαίρι. Λοιπόν, τώρα που θέλετε να πάμε προς το παρόν, ας πούμε. Να χορέψουμε. Να χορέψω κι εγώ. Μάλιστα. Λοιπόν,